Αυτή είναι η Λισαβόνα, η πρωτεύουσα της Πορτογαλίας και μία από τις πιο γοητευτικές πόλεις της Ευρώπης. Μια πόλη γεμάτη ιστορία, πολύχρωμα πλακόστρωτα σοκάκια, εμβληματικά κίτρινα τραμ, μοναδική αρχιτεκτονική και φυσικά φαγητό, που έχει αποκτήσει φανατικούς θαυμαστές σε ολόκληρο τον κόσμο. Και στο σημερινό βίντεο βρίσκομαι στην Πορτογαλία και συγκεκριμένα στη Λισαβόνα. Και για τις επόμενες 24 ώρες θα τρώω μόνο street food. Στόχος μου είναι να δοκιμάσω όσες περισσότερες παραδοσιακές γεύσεις μπορέσω και παράλληλα να τις βαθμολογήσω από το 1 ως το 10 με βάση τη γεύση και την τιμή. Και φυσικά να σας ταξιδέψω και μαζί μου εδώ σε όλο το ταξίδι, έτσι. Στο τέλος θα δούμε και μαζί πόσο μας κόστησε όλη αυτή η μέρα. Το γαστρονομικό μου διπορικό ξεκίνησε από την πιο ιστορική περιοχή της πόλης, την Μπελέμ, η οποία μέχρι και σήμερα αποτελεί έναν από τους πιο δημοφιλέστερους προορισμούς της Λισαβόνας, καθώς φιλοξενεί εμβληματικά αξιοθέατα αλλά και ιστορικά ζαχαροπλαστεία. Μάλιστα, λίγα μόλις μέτρα πιο πέρα βρισκόταν και το πιο διάσημο. Η ώρα είναι 11 και 6 και για πρωινό δεν γίνεται να μην δε φάμε το εθνικό γλυκό της Πορτογαλίας, το Pastel de Nata. Το συγκεκριμένο μάλιστα θα το φάμε στο πιο γνωστό και πιο παλιό μαγαζί που το φτιάχνει εδώ από το 1837. Pastéis de Belém και βρίσκεται στην Belém. Φυσικά τώρα έχει αρκετή ζέστη, πολύ μεγάλη ουρά, αλλά νομίζω αξίζει την αναμονή. Ή και όχι. Βασικά δεν θέλω γλυκό για πρωινό, αλλά τέλος πάντων. Ας περιμένουμε και βλέπουμε. Για καλή μου τύχη, αυτή η ουρά δεν ήταν εξ ολοκλήρου για τα Pastéis de Nata, αλλά για κάτι που μοίραζαν παραδίπλα στους φανς στο Linkin Park, οι οποίοι είχαν έρθει για τη συναυλία. Μπαίνοντας μέσα, ευτυχώς μετά από λίγο, ήρθα αντιμέτωπος με ένα πραγματικά ιστορικό ζαχαροπλαστείο. Παλιές βιτρίνες, ξύλινες λεπτομέρειες, διακοσμημένο με πορτογαλικά ποτά και μια μοναδική ατμόσφαιρα συμπλήρωναν τα φρέσκα γλυκά που μόλις είχαν γίνει. Excuse me, sir. One Pastéis de Nata. One, please. Yes. Λοιπόν, πληρώσα 1,60. Είναι σχετικά μικρούτσικο. Για πάμε να το δούμε και καλύτερα. Φρέσκότατο και έχει δίπλα κανελίτσα και άχνη. Οπότε ξέρετε ότι θα το παπακώσουμε με κανελίτσα. Μπόλικη. Και ουσιαστικά είναι μια τραγανή ταρτούλα γεμιστή με κρέμα, γάλα, αυγά και ζάχαρη. Πάμε να δούμε και μπόλικη κανέλα που βάλαμε. Παιδιά, είναι απίστευτη. Και η κρέμα η αυθεντική που τρως σε καλές αυθεντικές μπουγάτσες με κρέμα, αυτή. Φέρνει πάρα πολύ σε μπουγάτσα καλή Ξάνθης, αλλά όχι τόσο τραγανή. Και πολύ λιγότερο λαδερή από την μπουγάτσα. Αυτό είναι, τίποτα παραπάνω. Αλλά πολύ ωραίο. 7 στα 10 άνετα. Προσπερνώντας ένα από τα σημαντικότερα μνημεία της Πορτογαλίας, το Τζερόνιμος Μονάστερι που βρισκόταν ακριβώς δίπλα, και ξεκινώντας μια ευχάριστη διαδρομή κατά μήκος του ποταμού Ταγού, μετά από περίπου 20 λεπτά έφτασα στο πιο γνωστό αξιοθέατο της πόλης, το οποίο φυσικά δεν γινόταν να προσπεράσω. Ναι, δεν εννοώ ακριβώς αυτό που φαντάζεστε, για την ώρα όμως το μόνο που είδα ήταν ένα πολύ όμορφο street food πάγκο που πρόσφερε δροσιστικά πίνα κολάδα. Οπότε πλησίασα και είπα Nice place. Thank you. Your name? Mayara. Mayaro. Can you make me one? Yeah, of course. Thank you so much. With or without alcohol? Without, please. Without? Yes. Where you from? I'm from Greece. You? Greece? Portugal. Oh, nice. Yeah. So, here. It's pineapple, Yes. ice, Yes. coconut milk, and brown sugar. Oh, nice. So now we're gonna mix it. Oh my God. Oh, it's heavy. It's a lot of wait. Thank you so much. You're welcome. How much do you want? 15. After, if you want more, the refill is only €5. Okay. Thank you so much. Thank you so much. This is yours. Oh, thank you. That's so nice. You are Sexy karma for you. Sexy karma for me. Yeah. Thank you. You're welcome. Thank you, me. Nice to meet you. Guys, come and find this girl. Όλοι την κερνάνε. Λοιπόν, πάμε να δοκιμάσουμε. 15 ευρώ αξίζει γιατί είναι και ολόκληρος ο ανανάς. Εντάξει, βλακεία είπα. Άδειος ολόκληρος ανανάς. Ουσιαστικά είναι το σκουπίδι από τον ανανά. Αλλά έχει 3 φέτες ανανά και μπόλικο πράγμα μέσα. Ό,τι έπρεπε αυτή τη στιγμή με τόση ζέστη. Do you have a channel in YouTube? Yes, of course. What is the name? Right, Gianellis. And this is... Oh, this is you. Yes. Subscribe. Subscribe. Μάγκες, ήρθε η ώρα να κάνετε και εσύ ένα subscribe και βλέπετε τα καλύτερα κορίτσια. The best girl. Thank you very much. Bye. 8,5 στα 10.
Εντάξει, ίσως επηρεάστηκε λιγάκι η βαθμολογία μου από την ευγένεια της κοπέλας. Όμως ο κύριος λόγος της επίσκεψής μου στο σημείο ήταν το Belém Tower. Το συγκεκριμένο αποτελεί το πιο επιβλητικό αξιοθέατο της Λισαβόνας. Χτισμένο στις όχθες του ποταμού Ταγού πριν από περισσότερα από 500 χρόνια. Αποτελούσε σημαντικό αμυντικό οχυρό και σήμερα είναι ένα από τα πιο φωτογραφημένα σημεία ολόκληρης της Πορτογαλίας. Εν τω μεταξύ, εκτός ότι έκανα βλακεία και έκλεισα 2 φορές εισιτήριο και το πλήρωσα από 30 ευρώ το ένα, δηλαδή 60, τη μία στις 4 η ώρα και το άλλο στις 2 και είναι 1 και δεν μ' άβαζαν με τίποτα, αλλά ήρθε ένας αστυνομικός και με έβαλε. Θα μπω μέσα, χαίρομαι πάρα πολύ. Και το συγκεκριμένο χτίστηκε για ένα φρουρί το λιμάνι το 1518 και είναι σαν να λέμε η Ακρόπολη της Πορτογαλίας. Πάμε μέσα να το δούμε και φεύγουμε να φάμε κάτι, γιατί έχει πάει 1 η ώρα και πεινάω με τους χυμούς και με τις μπουκάτσες. Μπαίνοντας, συνειδητοποιούσες κατευθείαν ότι πρόκειται για ένα πραγματικά καλοδιατηρημένο φρούριο, με παρατεταγμένα κανόνια σε κάθε παράθυρο, που στην εποχή του στόχευαν τα εχθρικά καράβια που κατέφθαναν από τη θάλασσα πριν εισέλθουν στον ποταμό Ταγό. Ενώ ανεβαίνοντας στη στενή παλιά πέτρινη σκάλα και βγαίνοντας στην οροφή. Εντάξει, είναι τρομερό. Τι αρχιτεκτονική, πόσο καλοδιατηρημένο. Απίστευτο, ένα αληθινό φρούριο, σωζόμενο από το 1500. Full value το 30 ευρώ, έτσι. Και αφού χόρτασα από ιστορία και όμορφα τοπία, το στομάχι μου αναζητούσε απεγνωσμένα τροφή. Η διαδρομή όμως που έπρεπε να ακολουθήσω για να φτάσω στο κέντρο της πόλης ήταν αρκετά μεγάλη, αλήθεια είναι. Για καλή μου τύχη όμως, βρήκα λίγο πιο κάτω ένα ηλεκτρονικό ποδήλατο. Έτσι, σκάναρα κατευθείαν το QR code της εφαρμογής του για να το χρησιμοποιήσω και άρχισα να χρεώνω με 0,38 λεπτά το λεπτό. Και έπειτα από περίπου 15 λεπτά συνεχούς πορείας. Η ώρα είναι 2 και 6, έχει περίπου 35 βαθμούς, έχω πάθει σχεδόν ηλίαση, πεινάω απίστευτα και στον δρόμο πάνω βρήκα ένα μαγαζί Ονόσο Πρέγκο, Γκρέγκο, κάπως έτσι, το οποίο θα σταματήσουμε για να φάμε σαρδίνα σάντα. Συνεπώς, ένα από τα πιο παραδοσιακά πορτογαλέζικα πιάτα, ψητή σαρδέλα. Πεινάω. Ελπίζω να αξίζει, έτσι. Το καλό ήταν ότι ακριβώς από έξω υπήρχε μια βιτρίνα γεμάτη φρέσκα ψάρια. Οπότε κάθισα σε ένα τραπέζι και είπα: Σαρτίνα ασάντα, please, and 1 Pepsi Zero, and 1 bottle of water. Still water, sparkling water. Still. And this is free or it... Free. I don't want, maybe? Yeah? Yes, because I don't eat bread. And this. Thank you so much. You are welcome. Όπως είδατε, τους βάλαμε τα γυαλιά, έτσι. Πήγαν να μας χρεώσουν ψωμάκι, μαρμελάδες και βούτυρα, τα οποία και δεν θα τρώγαμε και δεν ξέραμε αν ήταν free. Εντάξει, για πότε έφυγε ολόκληρη Πέψη, ούτε που το κατάλαβα. Αρχικά τόσο μεγάλες σαρδέλες πρώτη φορά βλέπω. Μυρίζουν υπέροχα και πάμε να δοκιμάσουμε κατευθείαν. Είναι αρκετά αλμυρές γιατί έχουν χοντρό αλάτι από πάνω. Είναι χοντρές και έχει αρκετό ψαχνό, τέλος πάντων, και αλλάζει πολύ η νοοτροπία της σαρδέλας που έχουμε συνηθίσει στην Ελλάδα, που είναι εκείνα τα μικράκια. Έχει και από 2 πατάτες βραστές, πολύ διατροφικό. Είναι πραγματικά λίσσα, δεν τρελάθηκα, η αλήθεια είναι. Σαν ένα κανονικό ψάρι φαίνεται τώρα πλέον. Παρ' όλα αυτά, τις καθάρισα και κατανάλωσα αρκετά γραμμάρια πρωτεΐνης και καλών λιπαρών. Γιατί στη συνέχεια θα ακολουθούσε πολύ trans fat. 19 ευρώ κόστησαν όλα, αρκετά τιμή μπορώ να πω. Ολόκληρο τραπέζι, ψάρι, φρέσκο ήταν όντως. Τώρα όσον αφορά το ψάρι, πολύ αλάτι ρε φίλε. Και έφερνε πάρα πολύ σε τσιπουροειδές, οπότε θα βάλω ένα 6 στα 10. Και πάμε κέντρο. Μετά από μια γρήγορη στάση που ακολούθησε έπειτα από άλλα 10 λεπτά τελικής ποδηλασίας, σταμάτησα στην αρχή της Ribeira das Naus, η οποία οδηγεί στο κέντρο της πόλης. Καθώς λάτρευα το μέρος και φιλοξενούσε δεκάδες ξύλινα street food σπιτάκια, που ήταν ιδανικά για το κόνσεπτ μας. Έτσι πλησίασα αυτό που μου έκανε τη μεγαλύτερη εντύπωση, μυρίζοντας το από αρκετά μακριά μάλιστα, και είπα: Hola, can I have one bifana sandwich please? Thank you so much. Ναι, εδώ ήταν μια αποτυχημένη προσπάθεια να καταγράψω τη διαδικασία, καθώς ήταν τόσο απλή και γρήγορη που δεν πρόλαβα. Thank you so much. Bifana black pork steak λοιπόν, ψητό και όχι από το μαγειρευτό. Secret beef. Secreto. Όχι. Black pork secret sandwich κουπέλο. Κουπί. Πάμε να δούμε τι λέει. Λοιπόν, μυρίζει υπέροχα. Βλέπω full λίπος. Σκέτο όνειρο. Ουσιαστικά δεν έχει τίποτα μέσα, μόνο κρέας και ψωμί. Ούτε σος, ούτε σάλτσες, ούτε λαχανικά, ούτε τίποτα. Το κρέας είναι πολύ νόστιμο σκέτο, αλλά πώς θα δαγκώσουμε? Είναι πάρα πολύ νόστιμο, γι' αυτό δεν χρειάζεται τίποτα μέσα. Τώρα όσον αφορά τα 10 ευρώ που έδωσα, έχει πάρα πολύ κρέας, αλλά είναι και χοιρινό και είναι απλώς με ψωμί.
Λίγο τσιμπημένο θα έλεγα. Το καταβρόχθησα όμως πέρα από λίγο σκέτο ψωμί που άφησα στο τέλος. Nice boss, nice. 7 στα 10. Επίσης 3 ευρώ Coca-Cola Zero και κάτι που θέλω να προσθέσω, βασικά να πω σε αυτό το σημείο, είναι ότι η Πορτογαλία την πρώτη μέρα δεν με ενθουσίασε ή τουλάχιστον δεν έφτασε ούτε στα μισά εκεί που ήταν στο μυαλό μου η Βαρκελόνη, που είναι top 1 ως αυτή τη στιγμή. Ωστόσο, δίνοντάς της χρόνο, μία μέρα ακόμη ξεπέρασε τη Βαρκελόνη. Απλά θέλει το χρόνο της. Πορτογαλία number 1 μπορώ να πω, και έχω ακόμη 3 μέρες μπροστά μου και όλη την υπόλοιπη μαζί σας που έρχονται όμορφα πράγματα, είμαι σίγουρος. Καθώς εδώ με το που προχωράς ανακαλύπτεις 10 διαφορετικά πράγματα ακόμη εκτός από αυτά που είχες στο μυαλό σου. Ακραίο. Και γενικά, κουπί και όλα καλά. Και μετά από πολύ κουπί λοιπόν φτάσαμε στην επιβλητική πράσα του Κουμερσίου, όπου η εμβληματική αψίδα της Ρουά Αουγκούστα συνδέει την πλατεία με τον ομώνυμο πεζόδρομο. Στην κορυφή της δεσπόζουν γλυπτά που συμβολίζουν τη δόξα, τη γενναιότητα και τη σοφία. Ενώ στο κέντρο της πλατείας για την περίοδο του Μουντιάλ έχει στηθεί μια ποδοσφαιρική αρένα με χλωοτάπητα, γιγαντοοθόνες, εξέδρες και καθίσματα που θυμίζουν πραγματικό γήπεδο, ώστε ο κόσμος να παρακολουθεί δωρεάν τους αγώνες. Τώρα, όσον αφορά για κατάλληλη περίοδο για να επισκεφθεί κανείς τη Λισαβόνα, δεν θεωρώ ότι είναι 21 Ιουνίου που ήρθα εγώ, γιατί έχει απίστευτη ζέστη και γενικά είναι λίγο αποκνικτικά σε ορισμένα σημεία. Ωστόσο, είναι φοβερά. Έχει αριστερά μου και ένα βρυσάκι για δωρεάν νερό που στάζει μία σταγόνα στο δίλεπτο και έχει πάντα ουρά. Αλλά γενικά αυτή η οδός εδώ πέρα έχει πάρα πολλά μαγαζιά που μπορείς να βρεις και να φας και να πιεις και να κάνεις οτιδήποτε θέλεις. Οικονομικά δεν είναι τόσο, αλλά έχει πολλές επιλογές. Πάμε να φάμε κάτι, να πιούμε κάτι, θα δούμε. Γλυκό δεν θέλω από τώρα. Θεωρώ ότι θέλω ακόμα λίγο αλμύρο πορτογαλέζικο και μετά θα μπούμε στα γλυκά. Ο πεζόδρομος είναι γεμάτος από εστιατόρια, ξενοδοχεία και εμπορικά καταστήματα, ενώ παράλληλα προσφέρει αμέτρητες επιλογές για street food σαν αυτή που βρήκα λίγο πιο κάτω, τις διάσημες πορτογαλικές ψαροκροκέτες. With cheese in the middle or without cheese? Okay, it's traditional. Yeah, it's very traditional snack from Portugal. Really? Sure. Yes. I tried it. Yes, so we can see the ingredients here. Okay. This is our area of production. We Yes. have the mashed potato, garlic, onion, eggs. Oh, it's fresh. Yes, all of them. Oh, nice. She made it now. Yes, the typical cheese from the north of Portugal. Really? Oh, thank you so much. Thank you. Your name? Fatoumata. Fatumata. Nice name. Yes. From? Here, from Guinea-Bissau. Nice. Okay. I'm from Greece. Okay. And my name is Christos. Nice to meet you. Oh, Christos. Yes. Nice to meet you, sir. Nice to meet you too. Please, thank you. Συγκεκριμένα πρόκειται για μια τραγανή κροκέτα από μπακαλιάρο και πατάτα, η οποία βγαίνει και με διάφορες γεμίσεις, ανάλογα με τα γούστα του καθενός. Hello, chef. Ωραίος. Λοιπόν, αυτό εδώ το αυγουλοειδές είναι. Κόστισε 8 ευρώ μαζί με ένα νεράκι και εκ πρώτης όψεως φαίνεται λίγο μικρούτσικο. Αν σκεφτείς ότι το αранτσίνι στην Ιταλία είχε 4 ευρώ και ήταν πολύ πιο μεγάλο. Και είναι double trouble η γεύση του. Πάμε να γίνουμε χάλια για να το δείτε όσο καλύτερα γίνεται και να πάρετε το experience σχεδόν σαν εμένα. Η κρούστα είναι κάπως σαν τυρόπιτας κουρού, κάπως έτσι θα την περιέγραφα. Σαν τυροκροκέτα δικιά μας, με πλούσια τυρένια γεύση, παιδιά μαδάει για να μην βρίσω. Έχει το ζουμάκι του από το τυρί, γεύση ψαριού δεν σκάει πουθενά. Παιδιά, πολύ ωραίο αν σας αρέσουν τα τυριά. Και παρόλο που είναι τόσο γεμάτο με τυριά, σκάει έτσι πολύ ελαφριά γεύση και δεν είναι τέλεια. Τι να πω, μπράβο τους. Πέρ τον ντάκα μπόκα, πέρ τον ντουκαρό καρακάο. Καλά δεν λέγεται έτσι. 8,5 στα 10. Στη συνέχεια προσπέρασα σχετικά εύκολα διάφορα μαγαζιά με σουβενίρ και πασίγνωστα εμπορικά καταστήματα. Γιατί στο συγκεκριμένο 24ωρο σκέφτομαι να αγοράσω κάτι πιο αντιπροσωπευτικό. Πριν όμως από αυτό, πίσω μου βρίσκεται ένα από τα πιο γνωστά σημεία της Λισαβόνας και ένα από τα πιο ισταγκραμμικά επίσης σημεία, Elevator de Santa Giusta, που καθημερινά το επισκέπτονται χιλιάδες τουρίστες, ούτως ώστε να ανεβούν και να περάσουν στην απέναντι μεριά. Με κόστος στα 10 ευρώ, όταν λειτουργεί, περιμένουν μία ώρα για να μπουν μέσα. Ακραίο. Τώρα για κάποιο λόγο δεν λειτουργεί. Η αλήθεια είναι ότι αν δεν είχε πολύ κόσμο θα μπαίναμε, αλλά και μόνο που είμαστε εδώ είναι τιμή μου και τιμή σας, θέλω να πιστεύω. Τι έχουμε ζήσει πλάκα-πλάκα, Πάμε να φάμε όμως κάτι. Και επειδή θα μου λέγατε ότι παραπονιέμαι συνέχεια για τη ζέστη που έχει εδώ. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι δεν άντεξα και μπήκα να πάρω ένα παγωτάκι από το Αμορίνο, το οποίο είναι ένα μαγαζί πάνω στο δρόμο. Γίνεται χαμός, έχει και ωραίες γευσούλες και μπόλικες και μου έφτιαξε εδώ μια κοπελίτσα πολύ ωραία. Ένα τριανταφυλένιο χωνάκι με 2 μπάλες παγωτού που κόστησαν μόλις 4 ευρώ και 40 λεπτά. Πρώτο παγωτό για το καλοκαίρι, λοιπόν, πάμε να δοκιμάσουμε
μαζί και να σας πω αν αξίζει. Κελυφωτό, φιστίκι και σοκολάτα. Παγωτό και να μην είναι καλό, σπάνια θα βρεις. Πολύ ωραίο, οικονομικότατο, στο πιο τουριστικό και εμπορικό δρόμο ολόκληρης Λισαβόνας και μπορώ να βάλω άνετα 7,5 στα 10. Διώνει. Και τι λέγαμε? Α, ναι. Ο λόγος που δεν πήρα κάποιο σουβενίρ στο συγκεκριμένο 24ωρο ήταν η μπουτίκ της Πορτογαλίας. Όπου μπαίνοντας κιόλας, θεώρησα πως θα ήταν προτιμότερο να πάρω μια μπλούζα της Εθνικής, ώστε να ζήσω το experience στο έπακρο στο γήπεδο που έχουν φτιάξει στην πλατεία. Παρά ένα άψυχο σουβενίρ. Καλά, πήρα και σουβενίρ άλλη μέρα. Αλλά καταλάβατε όλο το point. Δείτε και μια μπάλα που θα σας πάρω, αξίας 400 ευρώ, με γνήσια υπογραφή του Κριστιάνο Ρονάλντο. Αν κάνετε subscribe, πλάκα κάνω. Αλλά κάντε, ένα τζάμπα είναι, όχι όπως αυτή η μπάλα. Γίναμε μαγιές. Φεύγουμε. Αφού πλήρωσα ένα 45 για την μπλούζα προπόνησης της Εθνικής, άρχισα να κατευθύνομαι προς το γήπεδο για να μπορέσω επιτέλους να την αξιοποιήσω. Λόγω της αφόρητης ζέστης δεν είχε ακόμη πάρα πολύ κόσμο, οπότε μπορούσες άνετα να βρεις μια γωνίτσα, να καθίσεις και να παρακολουθήσεις με την ησυχία σου τον εκάστοτε αγώνα. Παιδιά, ενήλικες, γονείς και ολόκληρες οικογένειες βρίσκονταν εκεί και η ατμόσφαιρα ήταν πραγματικά πολύ ευχάριστη. Μπορώ να πω πως ακόμα και εμένα με έκανα να γουστάρω, παρότι δεν έχω δει ποτέ μου ολόκληρο αγώνα στη ζωή μου και δεν είμαι καθόλου φαν του αθλήματος. Και επειδή κάπου εκεί άρχισα να ενοχλώ με το κοντάρι μου, ναι, δεν ακούστηκε και πολύ καλά αυτό. Τώρα η ώρα έχει πάει 6 και 10 και εκτός ότι δεν είμαι φαν του ποδοσφαίρου, εδώ έγινε. Και σε κάθε χώρα παίρνουμε και την μπλουζίτσα μας, όπως και στη Βαρκελόνη και στη Μασάλια. Έχω τσιπήσει ένα μονστεράκι που μου το έβαλαν σε αυτό εδώ το ποτηράκι, χωρίς ζάχαρη. Και ένα μπουκάλι νερό που μου το έβαλαν επίσης σε αυτό το ποτηράκι, 13 ευρώ, από ένα κιοσκάκι λίγο πιο πίσω, αράζω. Βλέπω εδώ παλίτσα, ωραίο vibe, τύποι μεταξύ μας μιλάμε λίγο από εδώ, λίγο από εκεί. Γουστάρω τέρμα, δεν πολύ παρακολουθώ, πιο πολύ το μέρος και τη φάση ζω και τέλεια μπορώ να πω. Στην υγεία σας, τώρα 13 ευρώ αυτά πάρα πολλά, αλλά παίρνεις ένα ποτήρια που θα τα πετάξω γιατί δεν θέλω να κουβαλάω πράγματα. Νομίζω είναι η κατάλληλη στιγμή και να πάρουμε λίγα γραμμάρια πρωτεΐνης έτσι. Καθώς έχω μαζί μου σοκολάτα φουντούκι True Way από gymbean.gr και θα τη βάλω στο αγαπημένο μου Superman Shaker και θα πάρω 22 γραμμάρια πρωτεΐνης πάρα πολύ γρήγορα. Ούτως ώστε να κρατηθώ και λίγο σωματικά. Εντάξει, τόσο πολύ που περπατάω πρέπει να λαμβάνω και καλή ποσότητα πρωτεΐνης στα ταξίδια μου. Γιατί οι προπονήσεις πάνε λίγο πίσω και η διατροφή. Βλέπετε τι τρώω. Παιδιά, αν θέλετε να πήξετε, πάρτε οτιδήποτε θέλετε από το site. Έχει 10.000 διαφορετικούς κωδικούς προϊόντων και βάλτε το κωδικό μου στο τέλος της παραγγελίας σας για έκπτωση και για στήριξη. Για Ανέλης 5. Τσεκάρετε και τον ιτρικό μου ροκουπί έτσι. Στην υγεία σας. Τέλος, να μου στείλετε και την παραγγελία σας στο Instagram με τον κωδικό μου αυστηρά, γιατί τις κρατάω και τέλος του μήνα κάποιος κερδίζει 100 ευρώ κουπόνι. Ευχαριστώ για όλα και πάλι. Αφού απόλαυσα το ρόφημά μου και λίγα λεπτά αγώνα ακόμη, επόμενη στάση ήταν η Πράσα του Ρωσίου, μία από τις πιο γνωστές και πολύ σύχναστες πλατείες της πόλης, με χαρακτηριστικό το ασπρόμαυρο κυματιστό πλακόστρωτο, τα δύο εντυπωσιακά συντριβάνια και τους ασταμάτητους επισκέπτες που συγκεντρώνονται καθημερινά γύρω από το άγαλμα του Δον Πέτρο. Τις ημέρες όμως που βρέθηκα εκεί, η πλατεία φιλοξενούσε και αρκετά ξύλινα street food σπιτάκια, τα οποία τέριαζαν απόλυτα με το κόνσεπτ μας. Φυσικά εγώ δεν ήρθα για το άγαλμα, αλλά για τα χειροποίητα λουκάνικα που είχα μπανίσει από την προηγούμενη μέρα και ανυπομονούσα να δοκιμάσω. Έτσι παράγγειλα κατευθείαν μια μίξ μερίδα, πλήρωσα 14 ευρώ και άρχισα να ψάχνω μέρος για να κάτσω. Και τώρα η έννοια του όρου street food. Πάμε να δοκιμάσουμε λουκανικάκι μίξ. Πάρα πολύ πικάντικα. Για μαζί με μια μπύρα που δεν πίνω, το ακούω. Ή μέσα σε σάντουιτς. Τίποτα το ιδιαίτερο όμως. Το χοντρό παίζει να ήταν από σηκώτη, απέσιο, σαν πάστα είναι από μέσα. Τίνω προς αυτό και πάμε να δοκιμάζουμε τέλος αυτό, που φαίνεται λίγο στεναχωρημένο. Αυτό έχει γέμιση και απ' έξω κάτι σαν πολύ τραγανό έχει. Και από μέσα παίζει να έχει και πατάτα. Αυτό το 6 στα 10 λόγω αυτού κυρίως. Και όσο καθάριζα και απολάμβανα εν τέλει το πιάτο μου. Don't worry, you protect me. Thank you so much. You are good guy. Πήγε να μου σώσει την κάμερα
Αλλά μου την έριξε. Respect. Και ήρθε η ώρα για το πολύ πολύ αγαπημένο μας room tour. Πήρα και μια σακουλίτσα πράγματα από κάτω από το σούπερ μάρκετ, 7,5 ευρώ, με μια λατρεμένη γκαζοζούλα Zero. Παιδιά, μου θύμισε παιδικά χρόνια στην Κρήτη που έπινα κάτι τέτοιο με ζάχαρη. Γενικά είναι ένας τίμιος χώρος. Εδώ έχει μια πλήρως λειτουργική κουζινούλα για κάποιον που θέλει να κάνει διατροφή και τα γεύματά του καθ' όλη τη διάρκεια του ταξιδιού, διακοπών, ό,τι και να κάνει. Είναι αρκετά μεγάλος ο πάνω χώρος, με ένα τραπέζι, ένα τίμιο καναπεδάκι, μια πολυθρόνα, μια αχρίαστη τηλεόραση και με πολύ ωραία θέα. Για μένα τουλάχιστον. Για σας μπορεί να είναι απλά σκεπές. Και παρόλο που είναι αρκετά μεγάλο, ειδικά για ένα άτομο, το μόνο κακό, σχεδόν το μόνο κακό, είναι αυτή η ατελείωτη ξύλινη σκάλα, την οποία πρέπει να κατέβεις κυρίως για να κοιμηθείς και για να πας τουαλέτα, που είναι και το σημαντικότερο. Όλα αυτά έχει ένα τίμιο διπλό κρεβάτι, επίσης ωραία θέα που κλείνουν και μετά αυτά τα παράθυρα και μπαίνει λίγο φως δυστυχώς. Μια αχρίαστη πολυθρονούλα εδώ πέρα και το μπάνιο είναι αρκετά τίμιο. Τουζιέρα, ερωτική, καθρεφτάκι, σαπουνάκια, άπειρα χαρτιά, τίμια χεστρούλα και γενικά μια χαρά. Και ας προσθεθεί στο ποσό 170 ευρώ που κοστίζει κάθε μέρα εδώ και θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ καλά εφόσον είναι κεντρικά και είναι έτσι όπως είναι, και να ξεκουραστώ λιγάκι και να φύγουμε να φάμε, να δούμε. Θα δούμε. Εντάξει, αφού δεν μπορείτε να εκτιμήσετε την ομορφιά και τη θέα του μπαλκονιού μου, εκτιμήστε τουλάχιστον ένα timelapse που έφτιαξα όσο ετοιμαζόμουν. Αφού πέρασε η ώρα, κατευθύνθηκα και πάλι προς την πλατεία, όπου χιλιάδες κόσμου παρακολουθούσαν ήρεμα τον αγώνα, απολαμβάνοντας το έπακρο τη στιγμή και την όμορφη βραδιά, με ένα δροσερό αεράκι αυτή τη φορά να ολοκληρώνει την ατμόσφαιρα. Ώσπου η ώρα είναι 10 και 19 και δεν γίνεται street food στη Λισαβόνα χωρίς time out market που βρίσκεται πίσω μου. Συνεπώς είναι μια μεγάλη αγορά με πάνω από 40 πάγκους με street food. Πώς ήταν της Βαρκελόνης η λαμποκαιρία, λίγο πιο περιποιημένα, λίγο πιο μαγαζάκια, θα δείτε. Πεινάω, θέλω να δοκιμάσουμε τουλάχιστον 2-3 γεύσεις, αλμυρές, και μετά να μας μένει το γλυκό και να τελειώσει αυτή η μέρα. Απίστευτη, αλλά να τελειώσει. ο χώρος ήταν πραγματικά τεράστιος και παρότι υπήρχαν αμέτρητα μεγάλα κοινόχρηστα τραπέζια, σχεδόν όλα ήταν γεμάτα από κόσμο. Και όσον αφορά το φαγητό, έβρισκες κυριολεκτικά τα πάντα. Από γκουρμέ πιάτα και φρέσκα θαλασσινά μέχρι μπέργκερς, πίτσα, ασιάτικη κουζίνα και φυσικά street food της ώρας. Εγώ επέλεξα να αρχίσω με κάτι που μου κίνησε το ενδιαφέρον. One Octo Dog Meat. Λοιπόν, να πούμε ότι εδώ γενικά η φάση είναι πάρα πολύ ωραία. Έχει τεράστιους πάγκους που κάθεται όποιος θέλει. Ιδανικά να έρθεις με την παρέα σου, μην αράξει κάποιους άσχετους και είσαι λίγο σαν άγκυρος, αλλά μπορείς να το κάνεις και αυτό. Και πρώτη φορά θα φάω hot dog με χταπόδι. Και τελευταία γιατί κόστησε 16 ευρώ. Οπότε ναι, πάμε να δοκιμάσουμε. Το ψωμάκι αφρός και έχει ένα πλοκάμι πολύ μεγάλο. Έχει πιάσει όλο το hot dog, σος και κάτι σελάδι. Δείτε πώς είναι. Αρκετά μεγάλο. Αλλά 16 ευρώ κουπί. Τέλειο. Θέλει και κόψιμο και έχει παντού γύρω μου κοπέλες και έγινε ρεζίλι. Τι βαθμολογία θα φάει το καημένο, ούτε αυτό ξέρει. Και το είδα το μαχαιροπύρνο, αλλά δεν έδωσε ιδιαίτερη σημασία. Πάρτε. Προσπάθεια νούμερο 2. Ένα μαχαιροπύρνο. Καλοβρασμένο, νόστιμο, πολύ ωραίο. Αλλά σαν hot dog που είναι η λογική του δεν μπορείς να το φας. Τώρα όσον αφορά τα chips από δίπλα, απλά θεωρώ κάνουν πρόχειρη την όλη φάση που είχαν φτιάξει με το χταπόδι γκουρμέ hot dog. Γενική βαθμολογία 6 στα 10. Παρ' όλα αυτά θα το φάω χωρίς να φάω το ψωμί και πάμε να βρούμε κάτι άλλο. Παραδίπλα βρισκόταν ένα steakhouse, οπότε έπιασα κατευθείαν τον κατάλογο στα χέρια, ψάχνοντας ιδανικά κάτι παραδοσιακό και σε αυτό το σημείο. Όλα. Κροκέτε νοβίλιο, da horta tempura green beans, πατάτα φρίτας and one little water. That's all. That's all, sir? Yeah, thank you so much. Ετοιμάστηκαν σε χρόνο ντετέ, η αλήθεια είναι, όμως εκ πρώτης όψεως δεν με ενθουσίασαν ιδιαίτερα και αν δεν κάνω λάθος πέταξα... 15 ευρώ κόστησαν αυτά που βλέπετε. Λίγο ακριβούτσικη αγορίτσα, έτσι. Πάμε πρώτα με μπρουσκετάκι. Γεμιστό με τόνο. Πολύ νόστιμο. Τραγανό απ' έξω. Πάστα τόνο από μέσα. Πολύ ωραίο. Τηγανιτό φασόλι. Αδιάφορη βλακεία. Ένα φασόλι. Ζεστό. Με μια τραγανή κρουστίτσα από έξω. Σαν τα Ιρλανδέζικο finger food.
Οι πατάτες εδώ έχουν ξεχωριστά το αλάτι για να βάζεις όσο θέλεις. Γιατί πήρα πατάτες ενώ είναι σαν του McDonald's, καθώς νόμιζα ότι θα είναι κάτι διαφορετικό, δεν ξέρω. Κι όμως είναι πιο τραγανές και πιο ωραίες και δεν είναι λαδερές. Έχει και μια σως δίπλα από το φασόλι. Αυτό δεν τρώγεται είτε με έτσι στο Θεό, ούτε σως ούτε τίποτα. 1 στα 10 εδώ, 6,5 κροκέτα, 5 πατάτα. Γιατί τη χρυσοπλήρωσα. Τέλος το νερό, αν και πήρες μπουκάλι, στο σερβίρουν πάντα σε ποτήρι. Πού πει. Έχοντας απογοητευτεί αρκετά μέχρι εκείνο το σημείο από τις επιλογές μου, αποφάσισα να το παίξω λίγο πιο safe για το φινάλε. Έτσι, παρήγγειλα ένα μπεργκεράκι με διπλό 100% μοσχαρίσιο μπιφτέκι Black Angus, τσένταρ, καραμελωμένα κρεμμύδια και χειροποίητο ψωμάκι, το οποίο ομολογώ έδειχνε πολλά υποσχόμενο. Εντάξει, το συγκεκριμένο νομίζω είναι ένα level πάνω από ό,τι έχω δοκιμάσει τελευταία σε μπέργκερ και τα 17 ευρώ τα ακούω με τόσο που έχουν πάει όλα τα μπέργκερ. Πάμε να δοκιμάσουμε. Πιο κοντά για να σας ανοίξω την όρεξη. Το τυρί σκάει πάρα πολύ έντονα. Το ψωμάκι είναι ιδιαίτερο. Επίσης έχει πάρα πολύ κρεμμύδι. Το κρέας είναι Black Angus όντως, εκείνο το στιφό, το ιδιαίτερο. Όντως πάρα πολύ ωραίο. Θα βάλω στο συγκεκριμένο ένα 7,5 όμως, γιατί σκάει πάρα πολύ κρεμμύδι. Και λόγω των 17 ευρώ δεν θέλω τόσο κρεμμύδι και τόσο ιδιαίτερη γεύση. Δείτε πόσα κρεμμύδια έχω βγάλει. Έχω σκάσει, Μισό λεπτό, γιατί αν θέλεις να κάνεις εντελώς δωρεάν δική σου αυτή την spalting συλλεκτική μίλκο μπάλα, θα χρειαστεί μονάχα να ανοίξεις το ψυγείο σου, να πάρεις το αγαπημένο σου μίλκο, μίλκο free αν είσαι σε δίαιτα ή το κανονικό αν δεν είσαι, να το ανοίξεις, να πιείς, να δροσιστείς και να νιώσεις και πάλι παιδί, και έπειτα να βρεις το μοναδικό κωδικό που βρίσκεται κάτω από την ετικέτα που θα ξεφυλίσεις. Να τον βάλεις στο milko.gr, να μαζέψεις 10 κωδικούς και να πάρεις δωρεάν την μπαλάρα από το Cosmos κατάστημα που βρίσκεται στην περιοχή σου, την πόλη σου, όπου μένεις τέλος πάντων εντελώς δωρεάν. Και επειδή προφανώς δεν θα σε άφηνα έτσι, βάλε τον κωδικό Γιαννέλης 5 πρώτα, πάρε 5 δωρεάν κουπόνια και σου μένουν 5 μιλκάκια να πιείς και να βάλεις άλλα 5 για να την πάρεις. Φύγε αμέσως σε περίπτερο ή στο ψυγείο σου αν έχεις ήδη και κάτι δική σου. Και που είσαι, αν είσαι στη δική μου ομάδα, Γιαννέλης 5 κωδικό και πιείς αρκετά μίλκο και κερδίσουμε την ομάδα του It's Only και του Panu Dent, καθώς βρισκόμαστε σε ένα challenge, κάποιος από εσάς μπορεί να περάσει μια ολόκληρη μέρα μαζί μου στην Ομόνια και να το κάνουμε και βίντεο. Καλή επιτυχία, πάμε να πιούμε μίλκο και να πάρουμε μπαλάρες. Γενικά θεωρώ ότι είναι μία από τις πιο ωραίες αγορές που έχω επισκεφθεί έτσι με μαγαζιά, φαγητά κλπ. Λίγο ακριβή, αλλά ναι, πολύ περιποιημένη και πένα. Θα ξαναρχόμουν άνετα και θα έπαιρνα κάτι πιο ολοκληρωμένο για να έχω καλύτερη άποψη. Η ώρα είχε ήδη περάσει αρκετά και η δεύτερη ημέρα μου στην πανέμορφη Λισαβόνα έφτανε σιγά στο τέλος της. Είχα δοκιμάσει αρκετές διαφορετικές γεύσεις και είχα περπατήσει αμέτρητα χιλιόμετρα. Οπότε αποφάσισα να μείνω σε αυτά και να επιστρέψω στο κατάλημά μου για λίγη ξεκούραση. Ομάδα, καλημέρα, τι κάνετε, πώς είστε? Λοιπόν, η ώρα είναι 9 και 4, κοιμήθηκα τέλεια. Γενικά είμαι πολύ ευχαριστημένος από το συγκεκριμένο κατάλημα. Εντάξει, εννοείται δεν έχει πρωινό, δεν είναι ξενοδοχείο. Και ανυπομονώ να φάμε κάτι. Δεν έχω καν καφέ εδώ, είχε κάτι τσάι, κάτι συσκευασίες τσαγιού. Που ποιος ξυπνάει με τσάι ρε παιδιά, πού είμαστε? Στο Λόντον. Τέλος πάντων, όλα καλά. Η γενική βαθμολογία για το συγκεκριμένο κατάλημα μπορώ να βάλω ένα 7 στα 10 λόγω σκάλας και τιμής, αλλά γενικά είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος και το 7 είναι μια χαρά. Πριν φύγουμε όμως έχουμε να κάνουμε κάτι που κάνουμε πάντα σε κάθε κατάλημα που μένει. Χαιρετήσουμε τη θέα. Έλα! Γιατί δεν έχει καλό καιρό. Αλλά είναι υπέροχα. Bye bye. Καλά για σας, εγώ έχω και άλλες μέρες. Τώρα, για να ολοκληρώσεις το 100% Portuguese Gastro Experience που προσφέρει Λισαβόνα, πρέπει να πας στη στάση Μαρτίμονης νωρίς το πρωί, να βρεις το Πασίνο στο τραμ 28 και αρχικά να ρωτήσεις Thank you. Tickets? Να περιμένεις τη στάση που βρίσκεται ακριβώς απέναντι για λίγη ώρα, αν είσαι τυχερός και δεν έχει πολύ κόσμο ή αν έχεις πάει αρκετά νωρίς, και με το που το δεις να επιβιβάζεσαι αμέσως, ώστε να προλάβεις να πιάσεις και θέση. Only ladies, okay? The man, bye bye. Only ladies. You, and you, bye bye. Why? Να πληρώσεις το αντίτιμο των 3 ευρώ και 30 λεπτών και να απολαύσεις το έπακρο κάτι που οι ντόπιοι
θεωρούν συνηθισμένο. Αλλά για εμάς τους τουρίστες αποτελεί μία από τις πιο όμορφες και αυθεντικές εμπειρίες που μπορεί να προσφέρει η Λισαβόνα. Κοίτα να είσαι και gentleman και να παραχωρήσεις τη θέση σου σε κάποια κοπέλα ή κυρία που είναι όρθια και έπειτα να απολαύσεις τη διαδρομή. Γιατί κάθε στροφή, κάθε ανηφόρα και κάθε στενό δρομάκι κρύβει μια διαφορετική εικόνα της πόλης που δύσκολα θα δεις με οποιοδήποτε άλλο μέσο. Και αφού ολοκληρώσεις μια περίπου 30 λεπτή μοναδική διαδρομή, το τραμ σε αφήνει σε ένα στενό πλακόστρωτο δρομάκι όπου σε περιμένει ένα πανέμορφο καφέ. Λοιπόν, το μαγαζί βρίσκεται ακριβώς πάνω στο δρόμο. Το μέρος είναι υπέροχο, μέσα στενάκια, δίπλα ακριβώς από τις ράγες. Για να βρεις τραπεζάκι πρέπει να έρθεις αρκετά νωρίς, η αλήθεια είναι, ή αλλιώς να περιμένεις μέσα μέχρι να αδειάσει κάτι. Το οποίο έκανα και ο ίδιος. Περίμενα 15 λεπτά, ήμουν τυχερός, αδειάσει κάτι και έκατσα σε ένα πολύ ωραίο τραπέζι. Και παρήγγειλα ένα τζαπανίζ μάτσα λάτε με γάλα βρώμης, το οποίο έχει έρθει μάλιστα και με μεταλλικό καλαμάκι και καθ' όλη τη διάρκεια περνάνε αυτά! Extreme! Και μια ομελέτα που θα έρθει σε λίγο για να τη δοκιμάσουμε και θα σας πω τη γνώμη μου. Full happy για όλη αυτή τη φάση. Πολύ ωραίο. Να και η ομελέτα. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Και η ομελέτητσα μου. Amazing. Okay. Ζουμερή. Great. So if I would not be up, Σημαίνει όπως πρέπει, με τυράκι μέσα και γαλοπούλα. and they have the club and the bars they're working usually during the night. So basically it's hard for them when I'm. Γιατί πάντα να γίνουμε ρεζίλ με τα τυριά, ειδικά όταν κάθονται κοπέλες δίπλα μου. I was there during the day. Κι αν είσαι και τυχερός όπως στάθηκα εγώ μετά το καταβρόχνισμα της ομελέτας, ίσως σε περιμένει μια πολύ ευχάριστη έκπληξη. Λοιπόν, για κάνα μισάωρο δεν σας έβγαζα τίποτα γιατί έχω γνωρίσει εδώ πέρα μια κοπελίτσα, την Νάντια. Ναντίνα, sorry. Και ήπιαμε λίγο καφεδάκι, τα είπαμε και απολαμβάνουμε αυτή τη θέα. One moment. So how to say hi in Greek? Yeah. How, yeah? Yeah. It's only yeah. Yes. So yeah, I'm happy to meet you here in Portugal, and I guess now I will follow your content, and I wish you a good luck, good cities, good content, and the good people in your way. Nice. Thank you so much. Nice to meet you. 10 στα 10 στο πρωινό και νομίζω ότι ήταν το καλύτερο που έφαγα σήμερα. Yeah, no, it's lows. Τώρα, όσον αφορά το βίντεο μου κόστισε τόσο και το καλύτερο που φάγαμε θεωρώ ότι ήταν εκείνη η ψαροκροκέτα στην αρχή. Αυτά, μην ξεχνάτε like, subscribe και τσεκάρετε το επόμενο βίντεο. Ως τότε...